Δεν πρέπει να οργιζόμεθα όμως, διότι δεν έχουμε δύναμη. Θα οργιζόμεθα όταν έχουμε τη δύναμη και τότε θα κάνουμε ό,τι πρέπει. Τώρα απλώς αποκαλύπτουμε, καταγγέλουμε και προκαλούμε. Μαύρο στον κύριο Μιχαλολιάκο. Όπου το συναντήσετε, ένας στοιχειωδός πατριώτης Έλληνας, όχι δεξιός, όχι ακροδεξιός, αφήστε. Εσείς συμμανιάτε, είσαστε πατριώτες, αγαπάτε την Ελλάδα. Μαύρο, μαύρο, κατάμαυρο στις επόμενες εκλογές. Δεν υπήρξε εμφύλιος πόλεμος. Πόσο της εκατό ήταν ο κομμουνισμός? 4, 5, 6. Αν αυτό το 4, 5, 6 πολεμήσει το 95, 94, 96, είναι εμφύλιος πόλεμος? Όχι. Δεν ήταν ο εμφύλιος πόλεμος. Ήταν ο συμμοριτοπόλεμος. Και ήταν συμμορίες οι οποίες καίγανε τη Φλόρινα, καίγανε την Άουσα, καίγανε το Καρπενήσι. Κάνανε παιδομάζωμα. 1200 παιδιά πήρε ο Φλωράκης από το Καρπενήσι και τα οδήγησε στο παραπέτασμα. Έσφαξε. Και αυτόν τον Φλωράκη, τον δολοφόνο, τον σφαγέα, τον προδότη, τον άθεο κατά δήλωσή του, του κάνατε οδό. Οδός Χαριλάου Φλωράκη. Και ο κύριος Παυλόπουλος και ο κύριος Μιχαλολιάκος ως υφυπουργός Εθνικής Αμήνης ο ένας και ο άλλος του Υπουργείου Εσωτερικών, την ημέρα της κηδείας του Φλωράκη διέταξαν να είναι μεσίστη οι σημαίες στα στρατιωτικά μονάδας. Έχω κάνει αγωγή στον κύριο Μιχαλολιάκο. Του έχω στείλει εξώδικα του κύριου Μιχαλολιάκου. Κύριε Μιχαλολιάκε, σας έστειλα 4-5 εξώδικα. Έχετε θάρρος να μου απαντήσετε? Περάσανε πάνω από ένας χρόνος. Έχετε θάρρος να μου απαντήσετε? Είστε και μανιάτης. Έχετε και συγγενείς αξιωματικούς. Γιατί δεν μου απαντάτε? Έχετε θάρρος? Σας προκαλώ. Εάν έχετε όχι θάρρος, ανδρισμό, στοιχειώδη ανδρισμό, εάν φοράτε παντελόνια και είστε άξιος υφυπουργός Εθνικής Αμήνης, ελάτε εδώ στην τηλεόραση ή στείλτε μου αύριο μια επιστολή να τη διαβάσω, να μου πείτε γιατί διατάξατε να είναι μεσίστιος η ελληνική σημαία στις στρατιωτικές μονάδες. Γιατί? Διότι μέσα στη διαταγή της γράφεται μεσίστιος η ελληνική σημαία στις στρατιωτικές μονάδες. Ακούστε γιατί, τι λέει. Για τις υπηρεσίες που ο Φλωράκης προσέφερε στην πατρίδα, στο έθνος και στο λαό. Αυτό γράφει ο ψεύτης. Ποιες υπηρεσίες προσέφερε ο Φλωράκης στην πατρίδα, στο έθνος, στο λαό? Ποιες προσέφερε? Πέστε μας. Δεν πρέπει να οργιζόμεθα όμως, διότι δεν έχουμε δύναμη. Θα οργιζόμεθα όταν έχουμε τη δύναμη και τότε θα κάνουμε ό,τι πρέπει. Τώρα απλώς αποκαλύπτουμε, καταγγέλουμε και προκαλούμε. Μαύρο στον κύριο Μιχαλολιάκο. Όπου το συναντήσετε, ένας στοιχειωδός πατριώτης Έλληνας, όχι δεξιός, όχι ακροδεξιός, αφήστε. Εσείς συμμανιάτε, είσαστε πατριώτες, αγαπάτε την Ελλάδα. Μαύρο, μαύρο, κατάμαυρο στις επόμενες εκλογές. Δεν αξίζει να πάτε να ψηφίσετε. Σας έδωσε κίνητρο ο κύριος Μιχαλολιάκος. Πηγαίνετε να ψηφίσετε για να καταψηφίσετε το Μιχαλολιάκο με μαύρο, κατάμαυρο. Γιατί? Διότι διέταξε οι στρατιωτικές μονάδες να είναι μεσίστιος η ελληνική σημαία χάρη του δολοφόνου των Ελλήνων αξιωματικών, ο οποίος με πείσμα πολέμησε από το 47 μέχρι το 49 και μετά διέφυγε στη Ρωσία σκοτώνοντας Έλληνες στρατιώτες. Αλλά τι περιμένετε από αυτούς τους πολιτικάντιδες οι οποίοι αποκαλούν τον δημοκρατικό στρατό της Ελλάδος τους κομμουνιστοσημωρίτες? Και ο εθνικός στρατός τι ήτανε? Δεν ήταν δημοκράτες. Πρωθυπουργό είχανε το Σοφούλη. Δεν ήσαν δημοκράτες. Ο Θεμιστοκλής Σοφούλης του Φιλελευθέρου Κόμματος τι ήτανε? Φασίστας. Το Μάρτιο του 46 πήγανε στο Λιτόχωρο και σκότωσαν τους χωροφύλακες και κήρυξαν το συμμοριτοπόλεμο. Ελεηλάτησαν, κατέκαυσαν, εγέμισαν την Ελλάδα με πηγάδες και έρχεται τώρα ο κύριος Μιχαλολιάκος μεσίστιος η ελληνική σημαία προς τιμήν του Φλωράκη δια τις υπηρεσίες του προς την πατρίδα, το έθνος και το λαό. Μα δεν τρέπονται? Βεβαίως δεν τρέπονται. Πολιτικάντιδες είναι, γιατί να ντραπούν? Και για αυτούς ισχύει η πρόκλησή μου.
την οποία τον επαναλαμβάνω. Κύριε Μιχαλολιάκο, οπωσδήποτε καταγόμενος από τη Μάνη πρέπει να σέβεστε τον τόπο της καταγωγής σας. Οπωσδήποτε έχοντας συγγενείς αξιωματικούς πρέπει να σέβεστε τις οικογενειακές σας παραδόσεις. Εάν τα σέβεστε αυτά, στείλτε μου μια επιστολή στα εξώδικά μου. Στείλτε μου μια επιστολή ή δώστε μου μια συνέντευξη. Πότε θέλετε να έρθω στο γραφείο σας να μιλήσουμε για ένα πράγμα και μόνο, δεν με απασχολούν τα άλλα. Για τη διαταγή που εκδώσατε να λέγεται ο συμμοριτοπόλεμος εμφύλιος πόλεμος, και για τη διαταγή την οποία έχετε εκδώσει να είναι μεσίστιος η ελληνική σημαία προς τιμήν του σφαγέως του ελληνικού λαού και του δολοφόνου των Ελλήνων αξιωματικών και στρατιωτικών στο Καρπενήσι και σε άλλα μέρη. Εάν σέβεστε την παράδοσή σας την οικογενειακή, εάν σέβεστε την καταγωγή σας και σε τελευταία ανάλυση, αν είστε άντρας, δώστε μου μία απάντηση. Δεν πρέπει να οργιζόμεθα όμως, διότι δεν έχουμε δύναμη. Θα οργιζόμεθα όταν έχουμε τη δύναμη και τότε θα κάνουμε ό,τι πρέπει. Τώρα απλώς αποκαλύπτουμε, καταγγέλουμε και προκαλούμε. Μαύρο στον κύριο Μιχαλολιάκο. Όπου το συναντήσετε, ένας στοιχειωδός πατριώτης Έλληνας, όχι δεξιός, όχι ακροδεξιός, αφήστε. Εσείς οι μανιάτε, είσαστε πατριώτες, αγαπάτε την Ελλάδα. Μαύρο, κατάμαυρο στις επόμενες εκλογές.